Γεια σας φίλοι μου, γεια σας YouTubers. Λοιπόν, σήμερα έχουμε 12 Φεβρουαρίου και επιτέλους ήρθε η ώρα να βάλουμε τα πρώτα μας τελάρα στα μελίσια. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε να τοποθετούμε τελάρα όπως σας είχα δείξει σε προηγούμενο βίντεο που έχουν μέλι μέσα. Οπότε πρώτα θα βάλουμε αυτά που έχουν με το μέλι και μετά θα συνεχίσουμε στα μαύρα ή στα άχτιστα. Θέλουμε στην αρχή να δώσουμε στα μελίσια τη μεγαλύτερη όθηση που μπορούν να έχουν για να μπορούν να ξεκινήσουν τη χρονιά με καλές προϋποθέσεις. Θα ανοίξω ένα μελίσι, δίπλα εδώ έχω το πάτωμα με τα τελάρα που έχουν λίγο μέλι μέσα και θα σας δείξω βήμα βήμα τι θα κάνουμε στο μελίσι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έλα πιο κοντά. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι έχουμε ένα εξαράκι μελίσι γεμάτο. Και φαίνεται ότι έχει φτάσει και στο τελευταίο πλέον η γέννα της βασίλισσας. Πάμε λίγο να δούμε. Θέλατε μικρόφωνα και έχω γεμίσει καλώδια τώρα. Και έτσι δεν είναι και τόσο εύκολο να δουλεύω. Λοιπόν, έλα λίγο κοντά να δείξουμε. Το τελευταίο πλαίσιο το έχει γεννήσει η βασίλισσα. Για μπορείς να δείξεις τα αυγά, έλα όσο πιο κοντά μπορείς. Από την ώρα που έχει γεννήσει το τελευταίο τελάρο σημαίνει ότι δεν έχει άλλο διαθέσιμο χώρο. Άρα λοιπόν έχουμε ήδη ένα γόνο. Για να δούμε τι άλλο έχουμε. Δεύτερο γόνο, πάρα πολύ καλό γόνο. Έτσι. Καταπληκτικός γόνος. Τρίτο με γόνο, καταπληκτικό και αυτό. Βλέπετε η μέλισσα τι ήρεμη που είναι, ασχολείται με τη δουλειά της και εμείς ασχολούμαστε με αυτήν. Τέταρτο με γόνο και έχω και τη βασίλισσα, έλα κοντά. Τη βλέπετε τι ήρεμα που περπατάει, ψάχνει να βρει που θα γεννήσει. Τέταρτο λοιπόν και από εδώ ομοίως καλά τα πράγματα. Θυμάστε που σας είχα πει ότι ο στόχος είναι οι 4. Φτάσαμε το στόχο. Εδώ έχουμε ένα τελάρο γεμάτο γύρι και μέλι. Έχει διαθέσιμο χώρο για να πάει να το γεννήσει, το αφήνουμε. Και το τελευταίο του τοίχου είναι γεμάτο με μέλι και σφραγισμένο από εδώ. Μέλι. Λοιπόν, τι θα κάνω εγώ τώρα. Συνήθως άλλοι λένε να βάζεις τα τελάρα στη μέση, άλλοι λένε στην άκρη. Για μένα αυτή την περίοδο δεν θα έκανα σφήνες, δηλαδή δεν θα βάζα μέσα στο γόνο τελάρα. Το τι θα έκανα είναι, θεωρώ ότι το μελίσι, ανάπτυξη γι' αυτό είναι το να πάει έτσι. Και αν αυτό που λέω είναι σωστό, τότε θα του δώσω χώρο από τις απ' έξω μεριές, να μου τις γεμίσει. Όμως στο τελευταίο εδώ έχει κάποια ακόμα μέλια, τα οποία θα πρέπει να τα σπάσει. Υπάρχουν δύο τρόποι. Ή θα το αφήσουμε να τα σπάσει μόνο του, ή θα τα σπάσουμε εμείς. Πάντως, θα πάρουμε ένα τελαράκι που έχει μέλι εδώ, βλέπετε έχει μελάκι, που είχαμε από πριν. Θα του σπάσω σίγουρα τις άκρες του, για να φέρω τις μέλισσες κατευθείαν εδώ και από τις δύο μεριές. Έτσι. Οπότε θα τις αναγκάσω να έρθουν εδώ αυτό να το φάνε. Αυτό θα το βάλω στην απέξω μεριά. Το τοποθετώ στην απέξω. Οπότε τους δίνω την όθηση. Κάτσε γιατί μου μπήκε μία. Τους δίνω την όθηση να πάνε εδώ πέρα να δουλέψουν. Το τελευταίο τελάρο που έχει μέλια, επειδή εγώ θέλω να το πάω λίγο πιο εντατικά, θα το τινάξω λίγο. Έτσι. Θα τους σπάσω και εδώ τα μελάκια και από τις δύο μεριές, για να το αναγκάσω το μελίσι να πάει να ασχοληθεί με αυτά τα μέλια.
Και θα του βάλω ακόμα ένα τελάρο στην απ' έξω μεριά. Έτσι. Τους πάμε και εδώ. Και έτσι. Από ένα εξάρι φτιάξαμε ένα οχτάρι με λύση. Το αφήνουμε να πάει να δουλέψει. Θα του κάνω και λίγο όμως, γιατί δεν έχει ανάγκη με τόσα μέλια, ένα σπρέι για να μπορέσει λίγο, έτσι, για τη διέγερσή του ουσιαστικά, και θα το αφήσουμε αυτό το μελισσάκι περίπου 1-2 εβδομάδες να τα γεμίσει και αυτά. Είναι οχτάρι, είμαστε ένα βήμα πριν να δεκαρίσει. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη τοποθέτηση τελάρων για αυτό το χρόνο. Να είστε καλά, συνεχίζουμε και τα ξαναλέμε. Όσοι σας ενδιαφέρουν τα βίντεό μας, όπως το έχω πει, γράφεστε στο κανάλι μας και συνέχεια θα έρχονται καινούργια πράγματα. Να είστε καλά, γεια σας.